όχι μόνο εμείς, γιατί και εμείς το χρειαζόμαστε. Τα παιδιά μας πρώτα απ' όλα, τα σχολεία έχουν κλείσει, έχουν τα παιδιά μας άπλετο ελεύθερο χρόνο και είναι η στιγμή λοιπόν που πρέπει και εκείνα να το αξιοποιήσουν, αλλά και εμείς να τα βλέπουμε να χαίρονται και με τον τρόπο τον παραδοσιακό, αν γίνεται. Διότι μάλλον αυτός ο παραδοσιακός τρόπος είναι που όσο περνάει ο καιρός, τόσο χάνεται. Θα ψάχνουμε το κρυφτό με την καραμπίνα που λένε. Ελίτα Καλπογιάννη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Παιδιατρική εργοθεραπεύτρια η Ελίτα μας και επιστημονικά υπεύθυνη του παίζοντας.gr. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ και που είσαι εδώ, Ελίτα, αυτή τη χρονική στιγμή που, όπως είπαμε, κλείνουν οι πόρτες του σχολείου και ανοίγουν όλες οι άλλες πόρτες για τα παιδιά μας. Το καλοκαίρι είναι μπροστά, ελεύθερος χρόνος και η ανάγκη και το δικαίωμα, γιατί δικαίωμα, όπως λέτε και εσείς, είναι του παιδιού στο παιχνίδι είναι αναφέρετο. Όμως τα πράγματα όσο περνάει ο καιρός αλλάζουν και γι' αυτό θέλω να μιλήσουμε σήμερα για το πώς αλλάζει το παιχνίδι, πόσο διαφορετικό είναι το παιχνίδι σήμερα. Πριν από αυτό όμως, να πούμε τι είναι το παίζοντας.gr. Να ενημερώσουμε το παίζοντας πρώτα απ' όλα, πέρα από το παίζοντας.gr υπάρχει και ως μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία και ο σκοπός του παίζοντας είναι ακριβώς η προαγωγή του παιχνιδιού των παιδιών και η διασφάλισή τους σε αυτό το δικαίωμα που λέγεται παιχνίδι. Και αυτό προσπαθούμε να το κάνουμε πρώτα απ' όλα ευαισθητοποιώντας και ενημερώνοντας τους ενήλικες. Όπως καταλάβατε, θα το δούμε σήμερα το παιχνίδι από την δική μας οπτική, τις δικές μας τις ευθύνες, τα δικά μας τα λάθη, τις δικές μας υποχρεώσεις, το δικό μας το ρόλο, γιατί νομίζω ότι από εμάς ξεκινάει τα παιδιά να μην κινούνται βάσει ενστίκτου, όμως εμείς είμαστε αυτοί που θα πρέπει να τα κατευθύνουμε, ώστε τελικά το παιχνίδι και να το αγαπήσουν, αλλά και μέσα από το παιχνίδι να εξελίσσονται όμορφα. Ακριβώς. Διότι τα παιδιά, όταν έχουν την ευκαιρία, αυτό που είπες κιόλας, ότι υπάρχει ένα ένστικτο των παιδιών να παίζουν. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν μόνο τα παιδιά των ανθρώπων, το έχουν τα παιδιά όλων των βέβαια, τα σκυλάκια που έχουμε, τα μικρά που δεν μας αφήνουν σε ησυχία, τα γατάκια, όλα τα μωράκια στη φύση. Και δεν είναι τυχαίο, διότι τα παιδιά μέσα από αυτό έχουν να κερδίσουν πάρα πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα για τη φυσιολογική τους ανάπτυξη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα ωφέλη λοιπόν, του παιχνιδιού, τα οποία ωφέλη του παιχνιδιού είναι... νομίζουμε ότι τα ξέρουμε, αλλά τελικά είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Και πρώτα απ' όλα έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη των παιδιών, έχουν να κάνουν με την υγεία των παιδιών, έχουν να κάνουν με την κοινωνικότητα των παιδιών, έχουν να κάνουν με τη μάθηση. Έχουν να κάνουν με πάρα πολλά. Το θέμα είναι το εξής, ότι όλοι συμφωνούμε ότι όλα αυτά υπάρχουν. Το κακό είναι ότι παρότι όλοι συμφωνούμε ότι το παιχνίδι είναι τρομερά σημαντικό, στην πραγματικότητα, σε όλο το δυτικό κόσμο, το παιχνίδι τα τελευταία 30 χρόνια έχει μειωθεί δραματικά. Και έχει μειωθεί και σε επίπεδο ποσότητας, όταν τα παιδιά παίζουν λιγότερο χρόνο, αλλά έχει αλλάξει και ποιοτικά πάρα πολύ. Και είναι και αυτό το οποίο συζητάγατε πριν, ότι κάποια παραδοσιακά παιχνίδια, κάποιοι παραδοσιακοί τρόποι που τα παιδιά απασχολούσαν τον εαυτό τους και αλληλεπιδρούσαν με τον κόσμο και με τους άλλους, πλέον τείνουν να εξαφανιστούν με πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Τώρα μου δίνεις αφορμή να πω κάτι. Πρόσφατα συζητούσα με μία φίλη εργοθεραπεύτρια, η οποία θεωρώ ότι είναι και πολύ καλή και στη δουλειά της και έχει περάσει πάρα πολλά παιδιά από τα χέρια της. Και συζητούσαμε λοιπόν για τα παιδιά που σήμερα πόσο έχουν αυξηθεί οι περιπτώσεις παιδιών που χρειάζονται εργοθεραπεία. Και καταλήξαμε στο ότι τελικά το παιδί που χρειάζεται εργοθεραπεία και τα παιδιά που είναι πολλά, δεν είναι ότι έχουν αλλάξει τα παιδιά, ότι κάτι έχουν πάθει ξαφνικά τα παιδιά και δεν μπορούν να αναπτύξουν καλά τις δεξιότητές τους. Είναι ότι ακριβώς δεν παίζουν πλέον. Και οι γονείς προτιμούν να πληρώσουν εργοθεραπεία 2 και 3 φορές την εβδομάδα, αντί να πάρουν τα παιδιά τους και να πάνε έξω και να εξεχειριστούν στο παιχνίδι. Κάπως έτσι δεν είναι? Αυτό το θέμα, το οποίο πραγματικά, γιατί και εγώ πρώτα ξεκίνησα να έχω αμφιβολίες η ίδια, ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν γίνεται. Και μέσα από το διάβασμα κατάλαβα ότι αυτό ήταν ένα φαινόμενο το οποίο δεν με απασχολούσε μόνο εμένα, απασχολούσε και άλλους ανθρώπους. Και έτσι κινητοποιηθήκαμε κάποιοι άνθρωποι στην Ελλάδα να φτιαχτεί ένας οργανισμός, γιατί το παίζοντας είναι ο πρώτος οργανισμός που φτιάχτηκε στην Ελλάδα για την προαγωγή του παιχνιδιού. Και τώρα πλέον έχουμε εδραιώσει και το ελληνικό τμήμα του Παγκόσμιου Οργανισμού για την προαγωγή του παιχνιδιού, το International Play Association, το IPA. Και έχουμε πλέον μέσω του παίζοντας και το τομέα της Ελλάδας. Ένα από τα κομμάτια τα οποία υπάρχει σίγουρα είναι το κομμάτι του τι γίνεται με την ανάπτυξη των παιδιών. Από τη στιγμή που λέμε ότι το παιχνίδι είναι κλειδί για την ανάπτυξη του εγκεφάλου, αρχίζει κανείς να το ζώνουν τα φίδια όταν αυτό το πράγμα εξαφανίζεται. Διότι ένα κομμάτι είναι αυτό που λέμε για την ανάπτυξη κινητικών δεξιοτήτων. Και γενικώς δεξιοτήτων αυτορύθμισης. Είναι τυχαίο καταρχήν, συγγνώμη, στο διακόπτω Λίντα, αλλά όταν λέμε ότι στις μικρές ηλικίες το παιδί μαθαίνει παίζοντας, και μας το λένε και στους παιδικούς, ότι μέσα από τα παιχνίδια θα μάθει την αλφαβήτα, θα μάθει να μετράει, θα μάθει να μιλάει, θα μάθει να γράφει ακόμα.
Δηλαδή δεν είναι μόνο οι δεξιότητες που περιγράφεις, είναι και η μάθηση βέβαια. με τη στενή έννοια της μάθησης. Εννοείται. Αλλά το θέμα είναι ότι καμιά φορά θέλουμε να φτάσουμε σε κάποιο βήμα, θεωρώντας ότι μπορούμε να προσπεράσουμε όλα τα άλλα ή να τα κάνουμε με έναν τρόπο που θεωρούμε εμείς ότι είναι βοηθητικός. Γιατί τι γίνεται, το παιχνίδι έχει κάποια χαρακτηριστικά. Και ένα από αυτά τα χαρακτηριστικά είναι η ελευθερία, η αυτοδιάθεση, η επιλογή, η αυτοκατεύθυνση. Εάν τα παιδιά μας είναι συνεχώς σε ευχάριστες δραστηριότητες, αλλά κατευθυνόμενες και δομημένες, αυτό δεν είναι το ίδιο πράγμα με το παιχνίδι. Θα πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Το κολυμβητήριο είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο στην Ελλάδα. Όλα τα παιδιά πρέπει να μάθουν να κολυμπάνε, γιατί έχουμε θάλασσα. Ναι, σωστά. Σκεφτείτε ένα παιδί το οποίο παίζει στην παραλία και σκεφτείτε ένα παιδί το οποίο βρίσκεται σε μια διαδικασία προπόνησης στο κολυμβητήριο. Είναι τελείως διαφορετική και τα δύο χρειάζεται, αλλά δεν είναι ταυτόσιμα. Ακριβώς. Άρα λοιπόν αυτό που πολλές φορές μπερδεύει τους γονείς είναι ότι αυτό που κάνει γίνεται σαν παιχνίδι. Το σαν παιχνίδι δεν έχει τα ίδια ωφέλη που έχει το παιχνίδι. Άρα λοιπόν ένα πράγμα το οποίο εγώ θα έλεγα ότι είναι πολύ σημαντικό είναι να δούμε αυτό που είπες και εσύ πριν για το τι εμείς καταλαβαίνουμε για όλο αυτό. Και πολλές φορές αυτό που καταλαβαίνουμε δεν είναι ακριβώς αληθές. Υπάρχει και ένα δεύτερο κομμάτι ότι πολλές φορές η δικιά μας νοοτροπία γύρω από το παιχνίδι τείνει να το, παρότι λέμε ότι είναι πολύ σημαντικό, να το αντιμετωπίσει σαν κάτι ευτελές. Ότι έλα μωρέ τώρα τι, όλο παίζει. Δεν είναι, τι κάνει, τελικά παίζει, σαν να είναι κάτι το οποίο είναι ανεφουσίας. Τι είναι το παιχνίδι, όμως εδώ θέλω να ορίσουμε λίγο το παιχνίδι. Γιατί παιχνίδι μπορεί να νομίζουμε εμείς ότι απλά είναι το να έχει 10 τουβλάκια το παιδί και να τους αλλάζει θέση. Μπορούμε κάπως να ορίσουμε το παιχνίδι για το οποίο συζητάμε τώρα εδώ, Ελίντα? Κοίτα, πραγματικά το δύσκολο με το παιχνίδι είναι ακριβώς ότι παίρνει πάρα πολλές μορφές. Αυτό. Και μπορεί να είναι όντως το τουβλάκια τα οποία τα ανακατεύει το παιδί, μπορεί να είναι το παιδί το οποίο κοιτάει τα έντομα, μπορεί να είναι το παιδί το οποίο παίζει μπάλα, μπορεί να είναι το παιδί το οποίο βρίσκεται έξω. Οπότε η εικόνα του παιχνιδιού είναι πάρα πολύ ποικίλη και δεν είναι πολύ εύκολο να την καθορίσει. Υπάρχουν είδη παιχνιδιού. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι αυτό το κομμάτι που είπα πριν, ότι το παιχνίδι είναι αυτό το οποίο κάνουν τα παιδιά και οι νέοι άνθρωποι, σύμφωνα με αυτό που εκείνοι έχουν στο μυαλό τους, για τους δικούς τους λόγους, με τον δικό τους τρόπο. Το οποίο έχει ένα πάρα πολύ έντονο κομμάτι ελευθερίας. Τώρα, εμείς πώς καλούμαστε όμως να αναλάβουμε ρόλο και δράση σε αυτό, γιατί ακριβώς επειδή εσείς, Ελίντα, τους γονείς είστε που εκπαιδεύετε, έρχομαι εγώ λοιπόν ως μαμά να σε ρωτήσω πώς το παιχνίδι, λοιπόν, αυτό το έμφυτο του παιδιού μου, να πάμε πάλι στην αρχή, αλλά αυτό νομίζω ότι είναι και το βασικό που πρέπει να πούμε σήμερα, είναι το πώς εγώ θα βοηθήσω το παιδί μου και να επιστρέψει όσο γίνεται στο παραδοσιακό παιχνίδι, και ποιοτικά και χρονικά, και το πώς θα το κατευθύνω ενδεχομένως, χωρίς όμως να του επιβάλλω, χωρίς να το περιορίσω, χωρίς να γίνει προπόνηση, όπως είπαμε πριν. Πώς το επιτυγχάνει αυτό? Πρώτα απ' όλα, εμείς δεν έχουμε μια τάση απλά ρετρό. Δηλαδή, δεν είμαστε ότι αχ, τι ωραία που ήταν παλιά και πώς. Σίγουρα πρέπει να είμαστε σύγχρονοι και να υπάρχουμε μέσα σε μια πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι το κομμάτι του χρόνου είναι κλειδί. Αυτό που λέμε, το καλοκαίρι τα παιδιά έχουν άφθονο χρόνο. Αυτό δεν ισχύει. Δεν έχουνε. Ακόμα και το καλοκαίρι δεν έχουν. Πέρα από το γεγονός ότι το παιχνίδι δεν είναι κάτι το οποίο είναι εποχιακό. Δηλαδή δεν είναι ότι αν παίξει και 15 μέρες το καλοκαίρι, εντάξει, το καλύψαμε για το χρόνο. Τώρα τα παιδιά άλλη πρέπει να παίζουν. Το πόσο πιεσμένα είναι τα παιδιά γενικότερα. Άρα λοιπόν, ένα κομμάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε σαν γονείς είναι πρώτα απ' όλα να απονεχοποιηθούμε. Ναι. Γιατί πάρα πολλές φορές βρισκόμαστε να πιεζόμαστε στο να βάζουμε στα παιδιά μας όλο και περισσότερα πράγματα στο πρόγραμμά τους, γιατί θεωρούμε ότι αυτό είναι το καλύτερο για εκείνα. Εάν συνειδητοποιήσουμε ότι αυτή η δυνατότητα του παιδιού να παίξει είτε μόνο του, σίγουρα στη φύση, σίγουρα έξω, σίγουρα μαζί μας, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, τότε αυτό από μόνο του μπορεί να αποσυμφορήσει το χρόνο του παιδιού. Γιατί τα παιδιά είναι πιεσμένα από μόνα τους, εμείς είμαστε πιεσμένοι έτσι κι αλλιώς, οπότε ο συνδυασμός είναι λίγο εκρηκτικός σε επίπεδο χρόνου. Νομίζω ότι το κομμάτι επίσης του τι παιχνίδι και πού και το παιχνίδι. Και αυτό θα σε ρωτούσα. Και το πώς παίζουν οι γονείς με τα παιδιά. Γιατί διαφορετικά φαντάζομαι παίζουμε εμείς με τα παιδιά μας και διαφορετικά παίζουν τα παιδιά μεταξύ τους. Σίγουρα. Εγώ θα ξεκινούσα ένα βήμα πριν. Ότι πολύ συχνά οι γονείς εστιαζόμαστε στο αντικείμενο παιχνίδι. Και γι' αυτό και οι γονείς ξοδεύουν πάρα πολλά χρήματα. Και περιοριζόμαστε και το βλέπουμε πολύ. Πώς να το έλεγα, με παροπίδες το βλέπουμε έτσι. Το βλέπουμε πολύ συγκεκριμένα, πολύ περιορισμένα. Ναι, και πολλές φορές μετά και τσαντιζόμαστε γιατί αγοράσαμε το πιο ακριβό παιχνίδι. Το παιδί το κοιτάει 5 λεπτά, το αφήνει στην άκρη. Άρα λοιπόν το ένα κομμάτι είναι ότι το παιχνίδι δεν ταυτίζεται με το αντικείμενο. Το παιχνίδι έχει να κάνει με μια διάθεση από τη μεριά του παιδιού και γι' αυτό που λένε ότι τα παιδιά τους παίρνουν το παιχνίδι και παίζουν με το περιτύλιγμα. Άρα λοιπόν πρέπει να απονεχοποιηθούμε και σε αυτό, ότι δεν χρειάζεται να πάρουμε άπειρα παιχνίδια, ούτε ακριβά παιχνίδια για να έχει καλή ποιότητα το παιχνίδι των παιδιών μας. Το ένα λοιπόν εμείς να είμαστε σε μια διάθεση που να είναι ανοιχτή προς αυτό, να είμαστε ανοιχτοί στο να μας οδηγήσει το παιδί, να είμαστε εκεί.
εφηβετική, να μην μας νοιάζει το αποτέλεσμα, αλλά να μας νοιάζει η διαδικασία. Σίγουρα κάτι το οποίο δεν κάνουμε στην Ελλάδα και δυστυχώς το κάνουμε λιγότερο από ό,τι άλλες δυτικές χώρες με πολύ πολύ χειρότερο καιρό από ό,τι έχουμε στην Ελλάδα, είναι να παίζουμε έξω. Και αυτό είναι τραγικό, διότι έχουμε πρωτιά στην παιδική παχυσαρκία. Και δεν είναι τυχαίο. Τα ξέρω αυτά και τα έχουμε πει και εδώ το όλα για τη μαμά επανειλημμένα και δεν θα σταματήσουμε να τα λέμε. Και οι έφηβοι μας έχουν πρόβλημα. Βέβαια, αυτά ξεκινάνε από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Όταν φτάσουν τα παιδιά μας να είναι 40 χρονών και να έχουν καρδιακιακά προβλήματα, θα είναι πάρα πολύ αργά. Το θέμα είναι του ήλιου και της θάλασσας όλα αυτά. Ακριβώς. Και άρα λοιπόν ένα κομμάτι είναι να δημιουργήσουμε το χρόνο και τις ευκαιρίες το παιδί να εκτεθεί σε όλα αυτά. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά μας στην Ελλάδα δεν τα βγάζουμε έξω, γιατί φοβόμαστε κάτι θα πάθουν. Ναι. Ενώ οι ξένοι και οι βόρειοι, ειδικά με πολύ χαμηλότερες θερμοκρασίες το χειμώνα, θα κρυώσουν. Είναι συνέχεια στην Ελλάδα πώς να κρυώσουν και να θέλουν δηλαδή, δεν γίνεται. Και έτσι θεωρούμε ότι έτσι τα προστατεύουμε. Με αυτόν τον τρόπο, δυστυχώς, οι έρευνες δείχνουν ότι όχι απλά δεν τα προστατεύουν, τα βάζουμε σε κίνδυνο. Γιατί δεν μαθαίνουν πρώτα απ' όλα τα παιδιά να προστατεύουν τον εαυτό τους. Γιατί πρέπει κανείς να εκτίθεται σε μικρά ρίσκα από μικρός για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τους κινδύνους της ζωής. Να το πούμε αυτό για τη γυάλα που τα έχουμε βάλει τα παιδιά. Αυτό είναι πολύ. Που θέλουμε να τους κρατάμε το χεράκι σε κάπου. Πώς θα κάνει το επόμενο βήμα, αν δεν του δώσει ένα περιθώριο. Αυτό το ρίσκο, μικρό. Το ελεγχόμενο ρίσκο κατά κάποιο τρόπο. Δεν μιλάμε για κίνδυνο. Κανείς δεν πρέπει να εκθέτει τα παιδιά του σε κίνδυνο και πρέπει να είμαστε πολύ, πολύ ενεργοποιημένοι στους κινδύνους, το οποίο δεν είμαστε. Δηλαδή, γυαλιά μέσα σε μια μοδόχο είναι κίνδυνος, δεν είναι ρίσκο. Και εκεί πρέπει να είμαστε κάθετοι. Πρέπει να τα διαχωρίσουμε και να ακριβώς. Είμαστε... Η σπασμένη κούνια που δεν φαίνεται ότι είναι σπασμένη και ανεβαίνει το παιδί και πέφτει κάτω. Είναι κίνδυνος. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Ρίσκο είναι να προσπαθείς να σκαρφαλώσεις ένα δέντρο ενδεχομένως και να είμαι εγώ από κάτω σε ετοιμότητα. Ή και όταν είναι μεγαλύτερο το παιδί να μην είμαι καν. Εφόσον από κάτω δεν είναι μητερές πέτρες. Ναι, ναι, σε πιο μικρή ηλικία λέω το παράδειγμα. Ή να κάνει ποδήλατο και να έχει το δικαίωμα το παιδί να πάρει και να στραφεί λίγο πιο γρήγορα. Να πέσει μια φορά, βράδυ. Δηλαδή όλοι μας νομίζω πέσαμε. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεν συνειδητοποιούμε πόσο αυτό τελικά βοηθάει τα παιδιά μας μακροπρόθεσμα. Γιατί νομίζουμε ότι κρατώντας τα μέσα και πολλές φορές δίνοντάς τους ένα τάμπλετ, ότι τα προστατεύουμε. Αυτό η πραγματικότητα είναι ότι δεν τα προστατεύουμε. Πέρα από τους κινδύνους που μόλις μας είπαν για το πού μπορούν να μπλέξουν, δεν τα προστατεύουμε από την παχυσαρκία, δεν τα προστατεύουμε από έναν τρόπο ζωής ο οποίος είναι κακός για την ανάπτυξή τους. Και σε αυτό που λέγαμε πριν, όντως κάποιες δεξιότητες των παιδιών μας είναι χειρότερες από ό,τι ήταν παλιά. Δηλαδή, δεν ξέρω, στην παιδική χαρά αυτό που κρεμιέται κανείς και κάνει το πολύζυγο. Πάρα πολλά παιδιά μας δεν μπορούν να το κάνουν γιατί η σταθεροποίηση των ώμων τους είναι πάρα πολύ κακή. Και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να μπορούν να πιάσουν καλά το μολύβι αύριο μεθαύριο. Το ότι κάποιος κάνει μπάλα ναι, και δεν ξέρουν να το κάνουν. Και το οποίο σημαίνει ότι κοινωνικά μπορεί να έχουν δυσκολίες. Άρα λοιπόν αυτή η κίνηση στο τάμπλετ που μας πλασάρεται σαν να είναι πάρα πολύ καλή για τη λεπτή κίνηση, δεν είναι αλήθεια. Αυτό το κάνει και ένα βρέφος. Είναι πολύ πιο πολύπλοκα τα πράγματα. Και μάλιστα το παρουσιάζουμε και ως κατόρθωμα ότι το βρέφος, αχ, τι έκανε το παιδί μου, γυρνάει τις φωτογραφίες. Γιατί έχω ακούσει γονείς να το παρουσιάζουν ως κατόρθωμα. Το θέμα με την τεχνολογία, και δεν είμαι καθόλου κατά της τεχνολογίας. Καθόλου. Και γι' αυτό και το υλικό μας το έχουμε ελεύθερο στο διαδίκτυο και εκμεταλλευόμαστε την τεχνολογία στο παίζοντας. Το θέμα είναι ότι ακόμα και η Αμερικανική Ακαδημία Παιδιάτρων είχε δώσει οδηγία, η οποία μέχρι πρότινος ήταν αυστηρότατος, ότι μέχρι 2 ετών τα παιδιά πρέπει να έχουν μηδενικό χρόνο οθόνης. Η οδηγία αυτή άλλαξε με ποιο τρόπο? Ότι συνειδητοποίησαν ότι δεν γίνεται να είναι μηδενικός, γιατί υπάρχουν οθόνες γύρω-γύρω, οπότε 0 δεν θα είναι. Αλλά πάλι μιλήσανε για πάρα πολύ αυστηρό έλεγχο, για παρουσία του γονιού, για έμφαση στην αλληλεπίδραση με τον άνθρωπο. Διότι οι κοινωνικές δεξιότητες δεν χτίζονται με την οθόνη. Οι κοινωνικές δεξιότητες, η φαντασία, η δημιουργικότητα χτίζονται με τον πραγματικό κόσμο και με την επαφή με τους ανθρώπους. Την αλληλεπίδραση. Γιατί υπάρχουν πολλά προβλήματα και ψυχικής υγείας στα παιδιά μας. Δηλαδή, οι διαταραχές προσοχής έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Βέβαια. Έχουν αυξηθεί πάρα πολύ η κατάθλιψη, το άγχος σε πολύ μικρές ηλικίες. Στην εφηβεία, οι απόπειρες αυτοκτονίας. Αυτά δεν είναι πράγματα τα οποία είναι άσχετα με όλο αυτό. Οπότε είναι πάρα πολύ σοβαρό το ζήτημα αυτό και πρέπει να το σκεφτούμε πολύ στο τι προτεραιότητες βάζουμε, γινώντας αυτό που λέγαμε. Άρα λοιπόν, το να βάλω μια προτεραιότητα χρόνου, ότι διασφαλίζω αυτό το χρόνο, το να υιοθετήσω καθημερινές συνήθειες οι οποίες να διασφαλίζουν το παιχνίδι. Το να έχουμε μια αίσθηση ότι τα ελεύθερα υλικά τι είναι? Υλικά που δεν είναι παιχνιδιού, δηλαδή τα χαρτόκουτα, τα υφάσματα, τα μαξιλάρια του καναπέ, οτιδήποτε. Που τα παιδιά το παίρνουν, η άμμος, τα παιδιά τα παίρνουν και φτιάχνουν το δικό τους. Τώρα το καλοκαίρι το δικό τους κόσμο. Παράδεισος. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και ειδικά το νερό, η άμμος, το χώμα είναι πάρα πολύ σημαντικά και για αισθητηριακούς λόγους. Γιατί τα παιδιά μας χρειάζεται να έχουν
όλο αυτό. Με ό,τι τους περιβάλλει. Και οπτική και ακουστική και γευστική και απτική. Και πρέπει να λερώνονται τα παιδιά. Πρέπει τα παιδιά να λερώνονται. Αυτό είναι κάτι το οποίο επίσης μας διαφεύγει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Εμείς λοιπόν για αυτό το κομμάτι, για τα ελεύθερα υλικά, τρέξαμε ένα πρόγραμμα πέρυσι στο Δήμο Αθηναίων. Να έρθουμε στις δράσεις σας, γιατί αυτό θέλω να καταλήξουμε ενημερώνοντας το κοινό τι ακριβώς κάνετε και πώς μπορεί να ενημερωθεί για όλα όσα συζητήσαμε και για ακόμα παραπάνω που δεν προλαβαίνουμε φυσικά στον χρόνο που έχουμε. Πάμε να μιλήσουμε ακριβώς για τα προγράμματα και τις δράσεις σας, Ελίτα. Λοιπόν, ένα από τα προγράμματα είναι αυτό το οποίο κρατάς το φυλάδιο στα χέρια σου, είναι από το πρόγραμμα Η Δύναμη του Παιχνιδιού. Η Δύναμη του Παιχνιδιού. Το οποίο ξεκίνησε από πέρσι στο Δήμο Αθηναίων, Χολαργού Παπάγου και Καλιθέας και φέτος τρέχει σε 10 δήμους της Αθήνας και 10 πόλεις της Ελλάδας. Αυτό το ενημερωτικό τους φυλάδιο χρηματοδοτήθηκε από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και υπάρχει πάρα πολύ υλικό σε μορφή εγχειριδίου στο διαδίκτυο, όπου είναι ελεύθερα να το κατεβάσουν οι γονείς και οι παιδαγωγοί, γιατί απευθύνθηκε σε γονείς και παιδαγωγούς παιδιών παιδικού σταθμού, αλλά το υλικό είναι και για μεγαλύτερα παιδιά χρήσιμο. Υπάρχουν και βίντεο διαλέξεις, οι οποίες είναι διαθέσιμες επίσης στο διαδίκτυο, στο site μας δεξιά, εκεί που λέει η Δύναμη του Παιχνιδιού, γιατί πολλοί άνθρωποι μπορεί να μην θέλουν να διαβάσουν κατευθείαν κάτι. Το έχουμε φτιάξει βέβαια πολύ έτσι, εύκολο διάβαστο το υλικό μας. Οπότε υπάρχει αυτό και κάνουμε ομιλίες αυτή τη στιγμή σε όλη την Ελλάδα. Το δεύτερο πρόγραμμα που τρέξαμε πέρσι στο Δήμο Αθηναίων σε σχολεία ήταν το Παίζοντας στην Αυλή, το οποίο ήταν ένα πρόγραμμα για παιδιά σχολικής ηλικίας και παράλληλα γινόταν ενημέρωση, ευαισθητοποίηση γονέων και παιδαγωγών και τα παιδιά παίζαν στην αυλή με τους εθελοντές μας, όπου εκεί χρησιμοποίησαμε μόνο ελεύθερα υλικά. Δηλαδή υλικά τα οποία θα καταλήγαν στην ανακύκλωση. Χαρτόκουτα, μπουκάλια, πλαστικά και σεδάκια, χαρτοτενίες, λάστιχα, διάφορα τέτοια πράγματα. Τα παιδιά ήταν πανευτυχή. Δεν υπήρχε καθόλου το κομμάτι της επιθετικότητας, γιατί πάρα πολλά σχολεία φοβόντουσαν ότι τα παιδιά θα πλακωθούν μεταξύ τους, θα έχουμε καυγάδες. Δεν υπήρξε κανένα τέτοιο στοιχείο. Και νομίζω ότι εδώ πέρα μπαίνει και το κομμάτι του τι κάνουμε για να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να διαχειριστούν τις μεταξύ τους σχέσεις. Τι γίνεται με το bullying, ας πούμε. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Μα και μέσα από το παιχνίδι ακριβώς εξελίσσονται και κοινωνικές πτυχές των παιδιών μας και δεξιότητες της συνεργασίας, του σεβασμού. Όλα αυτά μέσα από ένα υγιές παιχνίδι θα τα μάθουν. Ακριβώς. Και το κομμάτι αυτό, ο λόγος που αναφέρω τον bullying είναι ότι πέρα από το ότι έχει συνδεθεί η μείωση του παιχνιδιού και η μείωση γενικώς και τη αίσθηση του ανήκειν από τα παιδιά σε ένα κοινωνικό σύνολο, είτε αυτό λέγεται γειτονιά, είτε αυτό λέγεται σχολείο, σαν θύτες ή θύματα εκφοβισμού, υπάρχει και μια δυσκολία από τους ενήλικες στο να ξεχωρίσουμε τι είναι απλά ένα παιχνίδι που έχει επιθετικά στοιχεία, που είναι φυσιολογικό, και τι είναι εκφοβισμός και bullying. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε αυτή τη διαφοροποίηση και σαν παιδαγωγοί και σαν γονείς. Και σε αυτό το πλαίσιο τρέξαμε και ένα πρόγραμμα για σχολεία, δημοτικά και γυμνάσια θα προχωρήσει μάλλον, για οδηγούς και συνοδούς σε σχέση με το σχολικό εκφοβισμό. Γιατί πλέον υπήρχαν πολλά θέματα και πολλές φορές τα σχολικά λεωφορεία είναι η στιγμή που... Είναι το σημείο εκείνο τελικά ακριβώς, που δημιουργούνται οπότε είναι πολύ σημαντικό οι ενήλικες να ξέρουν τι πρέπει να γίνει. Οπότε μας ενδιαφέρει πολύ. Ένα άλλο πρόγραμμα που έχουμε στα Σκαριά και ελπίζουμε να ξεκινήσει είναι ένα πρόγραμμα για τις ζωντανές γειτονιές. Να γυρίσουμε στο να ζωντανέψουν οι γειτονιές μας με παιδιά που παίζουν. Αυτό μου ακούγεται πολύ μεγάλο project και μου ακούγεται πραγματικά κάτι που όλοι νομίζω τα θέλαμε τόσο πολύ. Σε κάθε γειτονιά να μπορούμε να πάμε και να παίξουμε έξω με τα παιδιά μας υγιώς, δημιουργικά, έτσι, με τα υλικά που είπες εσύ, τα ανοιχτά στη διάθεσή μας. Γι' αυτό θέλω να με κρατάς ενήμεροι. Να μας κρατάς ενήμερους εδώ στην εκπομπή, γιατί νομίζω ότι σε όλους μας ακούγεται πάρα πολύ ωραίο. Μα είναι πολύ καλό και για τους ενήλικες. Οι ενήλικες χάσανε την επαφή μεταξύ τους και τα δικά τους δίκτυα, τα οποία διαμορφωνόντουσαν ακριβώς επειδή τα παιδιά παίζανε. Και να σου πω κάτι, οι αναμνήσεις μας, όλες αυτές εμάς που είχαμε τη χαρά και την τύχη να μεγαλώσουμε σε γειτονιά, αυτές οι αναμνήσεις είναι πολύτιμες και στα παιδιά μας τις οφείλουμε να έχουν και αυτά τις δικές τους. Δεν μπορούμε να τους τις στερήσουμε, γιατί είναι μέρος μετά ενός χαρακτήρα άρτιου. Και αν τις στερήσεις τελικά, κάτι λείπει. Κάτι λείπει, ναι, ακριβώς. Ελίτα, να σε ευχαριστήσω για την πολύ ωραία κουβέντα που κάναμε, για την ενημέρωση που μας έκανες σχετικά με το παίζοντας και το πώς οι γονείς μπορούν να έρθουν μαζί σας σε επαφή για οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχουν. Γονείς, ξυπνήστε, αναλάβετε ρόλους για το παιχνίδι. Γιατί παίξτε γιατί χανόμαστε, μάλλον εγώ θα πω. Να ευχηθώ καλό καλοκαίρι με πολύ παιχνίδι. Ακριβώς, με πολύ παιχνίδι. Και εμείς επειδή